Η Πάδοβα είναι ένα γλυκό, είναι αυτό εδώ πέρα που έχω μπροστά μου, μια γιγάντια μαρέγκα, ψημένη, τραγανή απ' έξω και μέσα είναι πάρα πολύ μαλακή. Βλέπετε, μέσα είναι σαν αφρός και απ' έξω είναι σκληρή. Πρέπει να είναι τραγανή η Πάδοβα. Εντάξει, όμως εγώ σήμερα φτιάχνω μίνι Πάδοβες, αυτές εδώ πέρα. Δείτε τι ωραίες που είναι, σαν συννεφάκια. Τραγανές απ' έξω και μέσα μαλακές όπως και οι μεγάλοι. Τις κάνω ατομικές. Τι έχω φτιάξει. Λοιπόν, να γιατί λερώθηκα πριν, γιατί μιλούσα με τον Ασημινάκη και μου έφυγε το μίξερ. Κοιτάξτε, 5 ασπράδια, 5 ή 6 ασπράδια. Αν τα αυγά σας είναι τεράστια, μεγάλα, βάλτε 5 ασπράδια. Αν είναι κανονικά, βάλτε 6, εντάξει. Τα έχω χτυπήσει πάρα πολύ καλά και μετά προσθέτω σταδιακά μέσα, χαμηλώνω την ταχύτητα και βάζω μέσα 400 με 500, δύο φλιτζάνια σας λέω, 400 με 500 γραμμάρια ζάχαρη, 450 περίπου και τη ρίχνω αργά-αργά μέσα, βλέπετε τι κάνω έτσι, πολύ αργά. Όσο χτυπιέται η μαρέγκα, αυτό το μίξερ πάει μέχρι το 10, εγώ το έχω στο 2 τώρα, θα μπορούσα να το έχω και στο 4. Εντάξει, 500 γραμμάρια ζάχαρη, δύο μεγάλα φλιτζάνια, οκ. Δυναμώνω για λίγο να ανακατευτεί πάρα πολύ καλά. Η μαρέγκα, πρέπει η μαρέγκα για την Πάδοβα, δείτε, πρέπει να είναι, να γυαλίσει, όπως εδώ, να γίνει σαν το μαργαριτάρι, να γίνει περλέ. Όταν είναι έτοιμη, γίνεται περλέ, βλέπετε. Δεν είναι απλώς μία μαρέγκα, είναι κάτασπρη, πιο άσπρο δεν υπάρχει από αυτό και κάνει κάτι, ιριδίζει. Θυμίζει λίγο το μαργαριτάρι, εντάξει. Και βέβαια πρέπει να κάνει αυτές τις κλωστές, θα σας δείξω αμέσως, δείτε. Ανακατεύω. Ο ήχος είναι πάρα πολύ υπόκοφος όταν ανακατεύεις τη μαρέγκα για την Πάδοβα. Κάνει φλόπ, φλόπ, ρε παιδί μου, το ευχαριστιέσαι. Θα ανακατεύεις και κάνει ένα πολύ βαθύ ήχο. Και πρέπει να είναι έτσι. Βλέπετε. Να στέκεται αφενός. Είναι το κόλπο αυτό το εφετζίδικο που κάνουν έτσι όλοι οι μάγειρες που γυρνάνε ανάποδα πάνω από το κεφάλι της παρουσιάστριας στη μαρέγκα. Εγώ δεν θα το κάνω. Αλλά θέλω να σας δείξω, γι' αυτό επιμένω πέραν της πλάκας, ότι η μαρέγκα πρέπει να γίνει πολύ πηχτή, να είναι άσπρη. Και να στέκεται και να κάνει αυτές τις κλωστές. Ακριβώς όπως κρέμεται τώρα, από τη σπάτουλά μου κάτω. Εντάξει, και να μην πέφτει. Λοιπόν, δείτε τι κάνουμε. Ρίχνουμε μέσα λίγη βανίλια, σκόνη, υγρή, ό,τι θέλετε. Εντάξει, μια σταλίτσα. Δεν θέλει πάρα πολύ. Και έξω το μίξερ, ανακατεύω απαλά τη βανίλια και ρίχνω μέσα λίγα φουντούκια τα οποία τα έχω καβουρδίσει στο τηγάνι, στο φούρνο, εγώ τα έψα στους 200 βαθμούς για 8 με 10 περίπου λεπτά και τα ανακατεύω απαλά μέσα στη μαρέγκα. Εντάξει, μέχρι εδώ πανεύκολο, έτσι. Θέλω να δώσετε προσοχή. Πρώτον, καθαρός κάδος, Γρηγόρη μου. Με κοιτάει με κάτι μάτια μεγάλα τόσα. Λοιπόν, καθαρός κάδος, στεγνός πάντα και να πετύχει μαρέγκα. Πανφρέσκα αυγά, όσο πιο φρέσκα γίνεται, χτυπάμε στην αρχή. Τα 5 ή 6 ασπράδια και μόλις αφρατέψουν, ρίχνουμε μέσα 400 με 450 περίπου, μπορεί και 500. Εγώ τώρα με το μάτι βάζω, δηλαδή είναι γύρω στα 450, δύο μεγάλα φιτζάνια, ζάχαρη σταδιακά. Εντάξει. Όλη η μαγιά είναι εδώ, να γίνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, παίρνω ένα ταψί του φούρνου, μια στιγμή γιατί τα λέρωσα όλα πριν από λίγο εδώ πέρα που εκτοξεύτηκε η μαρέγκα, δεν πειράζει. Πασπαλίζω τη λαδόκολα με λίγο corn flour για να μην κολλήσει, να μην κολλήσουν οι Πάδοβες. Αυτό το κόλπο, να σου πω την αλήθεια, δεν το ήξερα και το έμαθα χθες το βράδυ που τσέκαρα λίγο στο διαδίκτυο συνταγές για Πάδοβες. Ξέρετε, πάντα τσεκάρω λίγο κάτι, βλέπεις καινούριο, κάτι που δεν ήξερες. Να τι δεν ήξερα λοιπόν εγώ, δεν ήξερα αυτό το κόλπο και το έμαθα. Άρα ακόμα και αν είμαστε σίγουροι ότι ξέρουμε πολύ καλά μια συνταγή, εγώ προσωπικά την τσεκάρω πάντα λίγο στα site και στα blog. Δείτε, παίρνω τη μαρέγκα και βγάζω κουταλιές πάνω στη λαδόκολα, εντάξει. Μια στιγμή να ανοίξω εδώ τη φωτιά για τα κυδόνια, για να μην καθυστερούμε μετά. Ωραία, το τηγάνι καίει, σούπερ, μια χαρά, ωραία. Λοιπόν, βγάζω κουταλιές από τη μαρέγκα πάνω στη λαδόκολα, την οποία την έχω πασπαλίσει με λίγο corn flour, εντάξει. Θα φτιάξω τώρα λίγες ακόμα. Βλέπετε μπροστά μου τις έτοιμες, βλέπετε πώς γίνονται. Μην τις κάνετε τεράστιες, δεν φουσκώνουν οι μαρέγκες. Ίσα ίσα λίγο πέφτουνε.
αλλά μην τις κολλήσετε κιόλας. Ο φούρνος καίει στους 110, άντε βία-βία στους 120. Εγώ πάω πάντα 100 στην αρχή και ανεβάζω μετά 110. Άρα ψήνουμε 100 με 120. Ποτέ στον αέρα, πάντα στις αντιστάσεις. Δεν θέλουν οι παύλοβες, οι μαρέγγες, δεν θέλουν αέρα μέσα, δεν θέλουν να τις ταράζει τίποτα. Θέλουμε να ψηθούν ήσυχες στην κυριολεξία, δεν κάνω πλάκα, σαν να κοιμούνται. Θέλουν ησυχία και δεν θέλουν αέρα. Ο αέρας, η τουρμπίνα μέσα εδώ ανακατεύει τον αέρα μέσα στο φούρνο, οπότε δημιουργεί δίνες. Εντάξει, δεν κουνιούνται στην κυριολεξία, αλλά γενικώς δεν είναι ήσυχες. Θέλει αντιστάσεις, να ψηθούν πολύ ήσυχα, οκ. Okay?